περίοδο το 2012, την περίφημη εκείνη δήλωση του Αλέξη Τσίπρα ότι εμείς το μέτρο που θα μας εμπιστευτούν οι πολίτες είμαστε έτοιμοι να αναλάβουμε την κυβέρνηση της χώρας, τη διακυβέρνηση της χώρας. Μια τομή 3-4 μήνες πριν από τις εκλογές για μια αριστερά η οποία θεωρητικά και πρακτικά δεν είχε θέσει θέμα διακυβέρνησης της χώρας και της ουσίας και που για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια, τουλάχιστον σίγουρα μετά τις κοσμογονικές αλλαγές που υπονόησα, μια πολιτική δύναμη, ο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος είχε ενσωματώσει όλη αυτή την πολιτική ιδεολογική και είχε συνδιαμορφωθεί από αυτό. Ξέχασα να πω, όλα είναι αυτονόητο, ότι την επαύρη όλων αυτών των εξελίξεων ουσιαστικά τα διάφορα διαλυμένα κομμάτια της αριστεράς, όλο το φάσμα των προσπάθησε να διαμορφώσει ένα νέο σύστημα πολιτικών, ένα νέο τύπου πολιτικές συμμαχίες, μια νέα μορφή αριστερού κόμματος. ΣΥΡΙΖΑ είναι πανομοιότυπος, καθώς προσπάθησε και συνδιαμορφώθηκε με πολλά ρεύματα της αριστεράς που προϋπήρχαν και τα οποία στην επαύριο το 90 προσπάθησαν να δημιουργήσουν αυτή τη σύνδεση. Επαναλαμβάνω, το ίδιο συνέβη πρακτικά και στους μεγάλους πολιτικούς συνασπισμούς που διέτηκαν στην Λατινική Αμερική με όλα τα πρώην ρεύματα της αριστεράς, τα οποία οικολογίας και πολλών άλλων, τα οποία προσπάθησαν να κάνουν αυτή τη μεγάλη νέα σύνθεση. Μπαίνω στο θέμα λοιπόν εδώ, ότι υπό το πρίσμα όλων αυτών της παράδοσης της κουλτούρας και τα λοιπά, ο ΣΥΡΙΖΑ έκανε αυτό το βήμα παραλέα το 12 και είπε ότι στο μέτρο που θα μας εμπιστευτούν οι Έλληνες πολίτες, εμείς είμαστε έτοιμοι να συμβάλλουμε στην σχηματισμό μιας κυβέρνησης προοδευτικής φυσικά, η οποία θα προσπαθήσει να βγάλει την οικονομία και την κοινωνία από την κρίση. Οι πολίτες σε διαδοχικές εκλογές μας έχουν τιμήσει και το παραπάνω. Μας έδωσαν αυτή τη δυνατότητα. Η βασική στρατηγική την οποία ο ΣΥΡΙΖΑ είχε διατυπώσει ήδη από το 12, από την περίοδο δηλαδή που διεκδίκησε τη διακυβέρνηση της χώρας, στο βασικό της πλαίσιο, κατά την ταπεινή μου γνώμη, παραμένει ίδια. Η βασική στρατηγική ήταν και είναι παραμονή της χώρας στο ευρώ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η ιδέα δηλαδή ότι παραμένουμε μέρος αυτής της οικονομικής και πολιτικής εν μέρει ολοκλήρωσης, πρώτον. Δεύτερον, ότι η στρατηγική μας είναι στον αντίποδο του μνημονίου. Η ιδέα δηλαδή ότι οι ακραίες πολιτικές λιτότητας δεν οδηγούν πουθενά και ότι πρέπει να διαμορφωθεί στον αντίποδο αυτού νου συνθήκες οι οποίες θα μπορούν να ανατρέψουν τη βασική φιλοσοφία του μνημονιακής προσαρμογής, όπως αυτή ήταν αποτυπωμένη και εφαρμόστηκε τα προηγούμενα 5 χρόνια. Τρίτον, ότι η οικονομία προϋποθέτει μια μεγάλη αναδιάρθρωση του χρέους προκειμένου να απεμπλέξει την οικονομία από την ανάγκη να παράγει είτε τεράστια πλεονάσματα είτε να δημιουργεί ένα τεράστιο φάσμα ιδιωτικοποιήσεων κάθε μορφής και είδους με εξευθελιστικές διαδικασίες. Και το τέταρτο, ότι η στροφή της οικονομίας στην ανάπτυξη προϋποθέτει και έχει ως προϋπόθεση ένα ισχυρό κανόνα κοινωνικής συνοχής. Ιδέα δηλαδή διόρθωσης των μεγάλων κοινωνικών ανισοτήτων αποτελεί ένα απόσπαστο κομμάτι της διαδικασίας ανασυγκρότησης της οικονομίας, καθώς και η ιδέα ότι χρειάζεται ένα διαφορετικό φάσμα οικονομικής πολιτικής προκειμένου να επιστρέψει η οικονομία σε ανάπτυξη. Θα περιορίσω τώρα το τελευταίο κομμάτι, χωρίς όμως να αποφύγω κανένα από τα βασικά του σημεία. Η στρατηγική αυτή, αφότου γίναμε κυβέρνηση, προσπάθησε μέσα από διαδοχικές συγκρούσεις, κατά τη γνώμη μου κέρυες και πολύ σημαντικές, να συνδιαμορφώσει τις δυνατότητες διατήρησης
αυτής της στρατηγικής στο βασικό της πυρήνα. Νομίζω ότι η συμφωνία που πετύχαμε τελικά έχει στοιχεία συμβιβασμού, ισχυρού συμβιβασμού σε σχέση με αυτή τη στρατηγική, περιέχει όμως και αρκετά από τα στοιχεία τα οποία είχαν αποτελέσει και την αφετηρία και τη βασική στρατηγική μας. Στοιχείο πρώτο της νέας συμφωνίας, η αναδιάρθρωση του βραχυχρόνιου χρέους του 15-22. Η νέα συμφωνία ουσιαστικά τι είναι? Τα 50 δις που καλείται να πληρώσει χώρα από το 15 έως το 22 και τα οποία είχαν ως προϋπόθεση να έχουμε τεράστια πλεονάσματα της τάξης των 8 με 10 δις ετησίως, 7 με 8 δις ετησίως, συν να πάρουμε 20 δις από ιδιωτικοποιήσεις. Αυτό το κομμάτι έφυγε, το 50 δις είναι αναχρηματοδότηση αυτού του χρέους με αποπληρωμή για 30 χρόνια. Άρα ο κύριος όγκος του νέων δανείων, τα 50 δις από το 86, είναι ουσιαστικά η αναχρηματοδότηση του βραχυχρόνιου χρέους από μακροχρόνιο και πολύ μακροχρόνιο, μάλιστα 30 ετίας με σχεδόν μηδενικά επιτόκια. Άρα μιλάμε για μια μίνι αναδιάρθρωση που είχε το ένα στοιχείο της συμφωνίας. Το δεύτερο στοιχείο είναι ότι ενσωματώνεται η ιδέα ότι όταν ολοκληρωθεί ένας κύκλος, το μακροχρόνιο χρέος, το μετά το 22 και έως οτιδήποτε, 48, θα αποτελέσει μέρος μιας επίσης εξομάλυσης. Άρα η πρώτη κεντρική ιδέα ενσωματώθηκε μέσα στο πλαίσιο της συμφωνίας. Το δεύτερο, η σταθεροποίηση της οικονομίας θα γίνει με ήπια δημοσιονομική προσαρμογή, αφού έφυγε το κομμάτι του βραχυχρόνιου χρέους, το οποίο επέτρεψε στην κυβέρνηση να κάνουμε ένα συμβιβασμό πάνω στα δημοσιονομικά πολύ καλύτερο από τον προηγούμενο και ταυτόχρονα πολύ ήπιο. 0,5 πλεονάσματα δηλαδή οριακά, τα οποία αποτρέπουν την ιδέα μιας συνέχισης βίαιης δημοσιονομικής προσαρμογής. Αυτά είναι τα θετικά. Το τρίτο θετικό είναι η ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών, η ιδέα δηλαδή ότι 1η-1η του 2016 θα είναι ασφαλές το σύστημα, ενταγμένο στο Ευρωπαϊκό Τραπεζικό Σύστημα, ότι αυτή αποτελεί προτεραιότητα για να αποφευχθεί οποιοσδήποτε κίνδυνος κατάρρευσης των τραπεζών ή κουρέματος καταθέσεων ως πηγή χρηματοδότησής τους, ανακεφαλαιοποίησής τους. Αυτή ήταν ο τρίτος άξονας και ο τέταρτο βασικό σημείο αυτής της συμφωνίας είναι όλοι οι ενότητες που αφορούν πολλές θεματικές και στις οποίες προφανώς κάναμε συμβιβασμούς και αναφέρουμε στην απελευθέρωση αγορών προϊόντων, ορισμένα προϊόντα, τελικά μερικά βελτιώθηκαν στη συνέχεια, επαγγελμάτων και μερικά άλλα θέματα τα οποία είναι αρκετά σημαντικά. Πλην όμως αποτελούν μέρος αυτής της συμφωνίας. Άρα η στρατηγική αυτή πήρε το δρόμο της, πήρε με τα χαρακτηριστικά του συμβιβασμού. Ο συμβιβασμός έχει και τα δύο στοιχεία, έχει και θετικά στοιχεία, γι' αυτό τα υπογραμμίζω, και έχει και αρνητικά σημεία, αλλά σε γενικό πλαίσιο διαμορφώνει αυτή το πλαίσιο σταθεροποίησης οικονομίας και δυνατότητας με καλύτερο τρόπο να μπορέσουμε να προωθήσουμε την ιδέα της ανάκαμψης της οικονομίας. Ταυτόχρονα όμως, η κυβέρνηση με διάφορους τρόπους διατήρησε και διατηρεί την κεντρική ιδέα, η οποία προέρχεται ήδη από τη βασική στρατηγική μας από το 12 και μετά, που αφορά τις μεγάλες τομές στην ελληνική κοινωνία, στο πολιτικό σύστημα, στο κοινωνικό κράτος, στο φορολογικό σύστημα, στην ανάπτυξη κοινωνικής οικονομίας, στη διαμόρφωση μεγάλων μεταρρυθμίσεων, στην ιδέα κινητοποίησης κοινωνίας πάνω σε νέα δεδομένα, την ιδέα της αντιμετώπισης ανθρωπιστικής κρίσης με τρόπους άμεσους, αποτελεσματικούς και ή δυνατόν συμμετοχικούς και πολλές άλλες θεματικές οι οποίες αποτελούν την παράλληλη ατζέντα για αυτή την κυβέρνηση, κατά τη γνώμη μου την ατζέντα πάνω στην οποία θα κριθούμε πολύ περισσότερο από το από την εφαρμογή των συμφωνηθέντων, τα οποία με κάποιο τρόπο έχουν πάρει το δρόμο τους. Υπενθυμίζω για πολλωστή φορά ότι αυτό το οποίο αποτελεί το τρίτο πρόγραμμα, ουσιαστικά το 80% αυτού του προγράμματος, τελειώνει τα Χριστούγεννα τώρα.
Δεν έχει κάτι άλλο. Δηλαδή θα έχει μια διετία με κάποια άλλα. Αλλά ουσιαστικά έχει το μεγαλύτερο μέρος των συμφωνηθέντων που έχουν εφαρμοστεί με τα 48 προαπαιτούμενα και την πρώτη αξιολόγηση είναι ουσιαστικά ο κύριος όγκος αυτού του οποίου έχουμε συμφωνήσει. Υπό αυτούς τις συνθήκες και υπό αυτές τα δεδομένα, νομίζω ότι η στρατηγική μας δικαιώνεται όχι μόνο επειδή γίναμε κυβέρνηση, αλλά και επειδή κρινόμαστε και δημιουργούμε συνθήκες αυτής όλης της μεγάλης δυναμικής στο εσωτερικό της χώρας. Γινόμαστε πόλος εξελίξεων στον ευρύτερο ευρωπαϊκό χώρο με θετικό πρόσημο. Είναι πολύ σημαντικές οι διεθνείς πρωτοβουλίες οι οποίες δίνουν το στίγμα της δικής μας κυβέρνησης και ταυτόχρονα αποτελούν ένα νέο πεδίο στο οποίο οριοθετείται μια διαφορετική οπτική από τον τρόπο με τον οποίο άλλες κυρίαρχες δυνάμεις στην Ευρώπη προσπαθούν να αντιμετωπίσουν είτε γεωπολιτικά είτε προβλήματα κρίσεων, καθώς και την ίδια την οικονομική διαχείριση των ευρωπαϊκών υποθέσεων σήμερα. Η στρατηγική μας είχε και έχει ως αφετηρία ότι χρειαζόμαστε πολλές αριστερές κυβερνήσεις. Εμείς ανοίξαμε έναν δρόμο, θα ακολουθήσουν και άλλες. Ευχαριστώ.